Το πολυφωνικό καραβάνι, ο μαέστρος τους, ο Αλεξάνδερ Κωνσταντίνοφ, όπως η Κατίνα Ρούτζιου, γιατί είναι Ανωδερόπολη, λείπει σήμερα και εκείνος για θέμα υγείας είναι στη Βουλγαρία. Εμείς νιώθουμε την ανάγκη τόσο παλιούς και αγαπημένους συνταξιδιώτες που κοσμούν όχι μόνο τις εκδηλώσεις του καραβανιού, αλλά κάθε εκδήλωση μεταναστών, κάθε εκδήλωση ενάντια στο ρατσισμό. Εκεί τις γνωρίσαμε. Σαν κοινωνικά ενεργές στα θέματα της μετανάστευσης, σε τόσο δύσκολες εποχές για τους ξένους μετανάστες στην Ελλάδα. Εκεί τους γνωρίσαμε και θέλουμε να τις βραβεύσουμε και το βραβείο αυτό να φτάσει μέχρι τον Αλεξάνδερ Κωνσταντίνοφ με όλη την αγάπη μας. Δεν το ξέραν ότι θα πάρουν βραβείο, εδώ το μάθανε και το ξέρουμε. Θα ήθελα να δώσει το βραβείο ένας άνθρωπος που από την πρώτη μέρα του καραβανιού είναι ένας από τους πυλώνες αυτής της προσπάθειας. Δεν φαίνεται σαν άλλους, αλλά πίσω οι περισσότεροι από εσάς ξέρετε τι καρπό έχει η δουλειά του για το πολυφωνικό τραγούδι. Γιώργος Διόχνος. Με ιδιαίτερες σχέσεις και με τις Βάγκη του λέει και με τη βουλγάρικη πολυφωνία. Μπορώ να πω ένα... Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η χοροδία Ροδίνα αισθάνεται σαν ορφανός φέτος, επειδή λείπει ο αγαπημένος μας μέστρος. Αλλά θέλω να σας πω ότι εμείς κάνουμε μεγάλη προσπάθεια για να κρατήσουμε ζωντανή μια παράδοση εκατοντάδων χρόνων και είναι, το θεωρούμε εθνικό μας πλούτος, το μεγαλύτερο που μας έχουν αφήσει, που έχουμε κληρονομήσει από τους προγόνους μας. Ευχαριστούμε τον κύριο Αλέξανδρο που μας αγκαλιάζει κάθε χρόνο, μας ενθαρρύνει, γιατί εμείς είμαστε ερασιτέχνες και ό,τι ξέρουμε. Θέλω να σας πω ότι ευχαριστώ και εσάς το κοινό, γιατί χωρίς εσάς η παράδοση μας θα είναι νεκρή. Τα τραγούδια μας θα πάνε στο μουσείο. Εσείς κρατάτε ζωντανή την παράδοση μας με την αγάπη σας και το ενδιαφέρον σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε τη Ροδίνα. Κάνουμε ένα 5 λεπτό το πολύ.